Είμαι εδώ με τον άνθρωπο που υπερλατρεύω, τον Μάικο Ορφανίδη. Τα λόγια είναι περιττά, θα με βάψει, μου κάνει αυτή την φοβερή τιμή και θα μας δείξει πράγματα τα οποία εσείς τα έχετε ζητήσει πρώτα απ' όλα και ο Μάικο Ορφανίδης θα μας τα δείξει με τα μαγικά του τα χέρια. Πάμε Μάικο μου. Φύγαμε. Να πω λίγο ότι έχουμε προετοιμάσει την κουτινίδα. Έχουμε περάσει το φόντεπεν, έτσι, για να καλύψουμε όλες τις μικρές ατέλειες. Θέλουμε να δώσουμε ένταση στα μάτια, άρα θα χρησιμοποιήσω ένα μολύβι, το 01 του Diego. Πάμε για σκιά, τονίζουμε λίγο το κόψη, έτσι. Αυτό που λέω εγώ μπανάνα. Αυτό που λες εσύ μπανάνα, το τονίζουμε λίγο με ένα πιο καφέ χρώμα. Ωραία, περνάμε τώρα το χρυσό σε ολόκληρο το κινητό βλέφαρο, έτσι. Ωραία. Και θα πάρουμε μετά την αγαπημένη μας σκιά, τη 19 από τον Diego, που είναι στο χρώμα της σαμπάνιας. Θυμάσαι ότι είχαμε βάλει ένα μολύβι κάποτε, έτσι. Ναι. Ωραία, τώρα παίρνω το πινελάκι μου, το 03, είναι καταπληκτικό αυτό το πινελάκι του Diego, το οποίο ξεκινάω να το ξετάβω από κάτω, να το τραβάω προς τα έξω. Eyeliner. Υγρό σε μορφή μαρκαδόρου. Πάρα πολύ ωραία καινούργια τεχνολογία του Diego το Palma. Εύκολα, σταθερά, μπορείς να περάσεις τη γραμμή χωρίς να κάνεις λάθος. Το 01 του Diego το Palma είναι το ιδανικότερο μολύβι που μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποια κυρία για να δώσει αυτή την ένταση που θέλουμε στα ματάκια. Και μετά θα έρθω να το κλείσω με τη 07 της Κιούλα, τη μαύρη, λίγο στη γωνία, έτσι, να γίνει πιο έντονη γωνιά δηλαδή. Όπως γνωρίζεις πολύ καλά, τώρα είναι της μόδας η μάσκαρα και πολύ μάσκαρα, έτσι, πάντα 3 φορές περισσότερο από πάνω σε σχέση με το κάτω. Ξεκινάμε από την αρχή, δημιουργώντας αυτό το V εδώ πέρα. Και είμαστε έτοιμοι να περάσουμε το κραγιόν υπαριθμών 101. Σημειώστε το γιατί με ρωτάτε συνέχεια. Μπουζάκι εδώ πέρα, το οποίο σβήνει προς τα μέσα. Ευχαριστώ Μάικο μου. Μας έδειξε ο Μάικο Ορφανίδης από τα Beautyland με προϊόντα Diego de la Palma, το τέλειο μακιγιάζ για να βγείτε το βράδυ έξω για την παραμονή της πρωτοχρονιάς, για να εντυπωσιάσετε, για να σας ερωτευτούν.